Φίλοι μου, γεια σας. Είμαστε εδώ για να απαντήσουμε στις δικές σας ερωτήσεις. Πώς διαμορφώνεται η τιμή του ελαιολάδου? Η Greek Legend φέρνει στο τραπέζι σας ποιότητα, δεν φέρνει ποσότητα. Το ελαιόλαδο είναι φρούτο, είναι χυμός. Δεν πουλάμε στον κόσμο, στον καταναλωτή, προϊόν το οποίο το αγοράζουμε από δεξαμενές που έχουν τα εργοστάσια. Η Greek Legend έχει τους δικούς της παραγωγούς, τις δικές της δεξαμενές, επιλέγουμε το καλύτερο λάδι, την κατάλληλη εποχή, την κατάλληλη χρονική στιγμή όπου θα δώσει το τέλειο αποτέλεσμα. Θέλουμε να πάρουμε το πιο γευστικό κομμάτι του ελαιολάδου. Δεν θέλουμε την ποσότητα. Μην ξεχνάτε ότι η Κρήτη είναι πολύ ορεινό νησί. Τα πάντα γίνονται χειρονακτικά. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε βαρέα οχήματα. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε βαριά μηχανήματα για τη συγκομιδή. Όλα γίνονται με τη δύναμη του κάθε ανθρώπου. Τα τσουβάλια με τον καρπό μεταφέρονται στον ώμο μας. Τα πηγαίνουμε σε μακρινές αποστάσεις, σε δύσβατες περιοχές, τα συλλέγουμε για να τα πάμε στο εργοστάσιο. Αυτά, όπως καταλαβαίνετε, αυξάνουν το κόστος. Και μην ξεχνάτε ότι το προϊόν που θα πάρετε είναι πραγματικά χυμός. Δεν είναι φιλτραρισμένο, δεν περνιέται από κάποια επεξεργασία, είναι ακριβώς όπως θα βγει από το δέντρο, θα γίνει η σύθλιψη του καρπού και θα πάρετε το προϊόν που έχετε στο τραπέζι σας. Μπορεί το ελαιόλαδο να μην έχει έντονη γεύση, να έχει άδεια γεύση. Το ελαιόλαδο μας όχι. Το ελαιόλαδο μας έχει πάντα γεύση και έχει έντονη γεύση. Το ελαιόλαδο μας είναι 100% φυσικό προϊόν. Δεν φιλτράρεται. Με το που θα το βγάλουμε από το εργοστάσιο μένει να κάτσει μόνο του, να καθαρίσει μόνο του 45 με 60 μέρες. Και μην ξεχνάτε ότι το ελαιόλαδο ενισχύει τη γεύση των προϊόντων στο οποίο το χρησιμοποιούμε. Μπορούμε να τηγανίσουμε σε ελαιόλαδο? Πρέπει να τηγανίσουμε σε ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο δημιουργεί μια κρούστα στα προϊόντα μας, αυτά που τηγανίζουμε, τα θωρακίζει δηλαδή, έτσι ώστε κρατάνε όλα τους τα χαρακτηριστικά εγκλωβισμένα μέσα. Και εκτός αυτού, το ελαιόλαδο με τις φενόλες που έχει δίνει επιπλέον αντιοξυδωτικά χαρακτηριστικά στην τροφή μας. Την κάνει ακόμα πιο υγιεινή. Μην ξεχνάτε ότι ένα ελαιόλαδο, το οποίο είναι κάτω από 0,2% οξύτητα, μπορεί να φτάσει μέχρι τους 215 βαθμούς στο τηγάνισμα χωρίς να χάσει την αξία του. Αληθεύει ότι η Greek Legend αγοράζει λάδι από πολλούς παραγωγούς. Κατηγορηματικά όχι. Η Greek Legend, οι ελαιώνες και οι αγρότες της οικογένειας Greek Legend παρακολουθούνται επί χρόνια, έτσι ώστε το αποτέλεσμα να είναι το τέλειο. Είναι αλήθεια ότι στην Ελλάδα όλοι έχουν τις δικές τους ελιές, το δικό τους ελαιόλαδο? Οι μεγαλύτερες περιοχές όσο αφορά την παραγωγή ελαιολάδου είναι η Κρήτη και η Πελοπόννησος. Ναι, είναι πάρα πολλοί οι οποίοι έχουν τις δικές τους ελιές. Η Greek Legend συνεργάζεται μόνο με τους ειδικούς. Από ποιες ποικιλίες ελιάς παράγονται οι κύριες κατηγορίες του ελαιολάδου που έχει η Greek Legend? Ως επιτοπλίστων, κατά 90% η ποικιλία που δουλεύουμε είναι η κορονέικη. Ποια η περιεκτικότητα πολυφενόλων στο ελαιόλαδο? Το ελαιόλαδο της Greek Legend, επειδή είναι έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, έχει πάνω από 25 ενώσεις πολυφενόλων. Όλα τα μπουκάλια που χρησιμοποιεί η Greek Legend για τα προϊόντα της σταματούν κατά 99,9% την υπερηδίωση ακτινοβολία και είναι ειδικά σχεδιασμένα για τη συντήρηση του ελαιολάδου. Πρέπει το ελαιόλαδο να στερεοποιείται αν μπει στο ψυγείο? Ναι. Το ελαιόλαδο όταν η θερμοκρασία του πέσει αρχίζει και σταθεροποιείται, στερεοποιείται. Φυσικά δεν υπάρχει λόγος να μπει το ελαιόλαδο στο ψυγείο. Διατηρείται σε θερμοκρασία δωματίου. Αλλά για οποιοδήποτε λόγο, αν το λάδι παγώσει, στερεοποιηθεί και μετά επανέλθει στη αρχική του υγρή μορφή, δεν χάνει καθόλου τα θρεπτικά του συστατικά και τις ιδιότητες του. Ποια είναι η ημερομηνία λήξης του ελαιολάδου? Το ελαιόλαδο δεν χαλάει. Απλά με την πάροδο του χρόνου οξυδώνεται και χάνει κάποια από τα χαρακτηριστικά του. Εμείς όταν εφιαλώνουμε το ελαιόλαδο, το εξαπαρθένο ελαιόλαδο, με τη βοήθεια αζότου σταματάμε αυτή τη διαδικασία. Έτσι, στα 2 χρόνια που δίνουμε το προσδόκιμο χρόνο ζωής, το ελαιόλαδο παραμένει όπως ήταν κατά την αρχική του εφιάλωση. Τι κάνει το λάδι μας μοναδικό? Παράγουμε αγνό παρθένο αγροτικό προϊόν, το οποίο δεν ανακατεύεται με άλλα λάδια, δεν φιλτράρεται. Η κάθε κατηγορία, ο κάθε αγρότης αντιπροσωπεύει πλήρως
τον τόπο όπου βρίσκονται οι ελιές του. Γιατί αποφασίσαμε να βάλουμε τα πρόσωπα των αγροτών στις φιάλες μας? Το κάνουμε αυτό γιατί θέλαμε να ξέρετε ποιος στέγεται πίσω από αυτό το προϊόν, το οποίο έχει μοχθήσει για να το παράξει στην τελειότερη μορφή που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο τραπέζι σας. Ποιος είναι ο ρόλος των αγροτών στην εταιρεία Greek Legend? Οι αγρότες της Greek Legend είναι η καρδιά της εταιρείας. Είναι οι άνθρωποι που ακολουθούν την όλη διαδικασία από το μηδέν μέχρι το τελικό προϊόν που φτάνει σε εσάς. Είναι άνθρωποι πίσω από το προϊόν. Με ποια κριτήρια επιλέγουμε τις συνεργασίες μας? Η Greek Legend συνεργάζεται μόνο με αυτούς οι οποίοι μοιράζονται τις ίδιες αξίες με εμάς. Οι αξίες αυτές είναι η ποιότητα, η παράδοση και η αυθεντικότητα. Σκεφτόμαστε να διευρύνουμε την γκάμα των προϊόντων μας. Εκτός από τις κατηγορίες Select και Premium, οι οποίες ήδη είναι στην αγορά, η Greek Legend έχει βγάλει 2 νέες σειρές. Την κολεκτίβα, τη σειρά η οποία θα απευθύνεται σε επαγγελματίες και εστιατόρια. Τι σημαίνει ζωντανό αγροτικό ελαιόλαδο? Είναι ένα προϊόν το οποίο είναι 100% αγνό. Δεν ανακατεύεται με άλλα προϊόντα. Δεν φιλτράρεται και διατηρεί όλα τα φυσικά του χαρακτηριστικά. Τι τεχνολογίες χρησιμοποιεί η Greek Legend? Μία από τις τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε είναι η εφαρμογή που έχουμε φτιάξει και τη δίνουμε στους αγρότες στο κινητό τους, από την οποία μπορεί να παρακολουθήσει την όλη διαδικασία από την αρχή, από την καλλιέργεια του δέντρου μέχρι τη συγκομιδή, μέχρι την παραγωγή του τελικού προϊόντος, του ελαιολάδου που έχετε αυτή τη στιγμή εσείς. Τον φέρνει σε άμεση επικοινωνία με τον καταναλωτή και την ανταμοιβή του για την προσπάθεια που έκανε καθ' όλη την περίοδο της συγκομιδής. Ποιες είναι οι προσδοκίες μας για το μέλλον? Οι προσδοκίες μας για το μέλλον είναι να γίνουμε η καλύτερη εταιρεία βασιζόμενη στην εμπιστοσύνη και στην ποιότητα. Απευθυνόμενοι σε εσάς, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε και να σας δώσουμε το λόγο μας ότι θα κάνουμε το ανθρωπίνως δυνατό ώστε πάντα το προϊόν που θα έρχεται σε εσάς να είναι το κορυφαίο.